Τι να κάνουμε. Θα τα αντέξουμε κι αυτά. Θα φανούμε δυνατοί. Για να δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε με σύνδεση πάλι με τη Θεσσαλονίκη, με την πρωτεύουσα. Πάμε να συναντήσουμε ξανά τον Γιώργο τον Γρηγοριάδη για μία ακόμα καλημέρα και για ένα πάρα πολύ χρηστικό θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε, που έχει να κάνει με την αποτροπή των διαρρηκτών από το να μπουν στο σπίτι μας. Θα καταλήξουμε να γίνουμε James Bond, γιατί πλέον, Γιώργο, από ό,τι μαθαίνουμε, θα χρησιμοποιούμε υπέρυθρες ακτίνες για να μην μπαίνουν στο σπίτι μας. Και γιατί να μην γίνουμε James Bond, αν είναι να προστατεύσουμε την περιουσία μας? Εγώ θα σας ρωτήσω κάτι. Οι περισσότεροι διαρρήκτες, και κύριε Σέμκο, δεν θέλω να απαντήσετε εσείς, οι περισσότεροι διαρρήκτες πώς τρυπώνουν στα σπίτια μας? Τι εννοείς? Από τις εξώπορτες, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, τι προσπαθούν να παραβιάσουν? Την εξώπορτα, την μπαλκονόπορτα. Τις κλειδαριές της εξώπορτας. Συναγερμούς μπορεί να έχουμε τα πάντα. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται, κύριε Σέμκο, ελάτε πιο κοντά. Γιώργο, απλά θέλω να σου πω ότι από το control μου λένε όλοι ότι μοιάζεις πάρα πολύ με τον Daniel Craig που έπαιζε τον James Bond στις τελευταίες ταινίες. Α, ευχαριστώ πολύ. Έχεις το ύφος του James. Ναι, λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Με αποσυντώνησες, βρε Νάντια. Ήθελα να πω. James, δεν ήθελα να σου προκαλέσω πανικό. Για καλό το είπα. Πάμε ξαλά από τελαχτή. Λέμε λοιπόν τώρα ότι δεν έγινε ποτέ. James, ο James δεν τα κάνει ποτέ. Ναι. Άμα ήσουν James δεν θα τα έκανες τώρα. Οκ, λοιπόν, είμαστε μπροστά από μια πόρτα, η οποία είναι κλειδωμένη κανονικά, κύριε Σέμκο. Εγώ τώρα υποτίθεται ότι πάω να την παραβιάσω. Προσέξτε λίγο το χέρι μου. Αυτό το στυλό που κρατώ είναι ένα διαρρηκτικό εργαλείο. Κοιτάξτε λίγο. Βαράει, James. Δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν έχεις κουμπίσει την πόρτα. Απλά πλησίασα για ακόμη μια φορά λίγο, κύριε Σέμκο. Απλά πλησιάζω το χέρι μου για να βάλω υποτίθεται ένα διαρρηκτικό εργαλείο στην κλειδαριά. Βλέπετε τι γίνεται? Ναι. Έχουμε εδώ ένα μάτι, το οποίο τώρα, κύριε Σέμκο, ο λόγος σε εσάς. Πρόκειται για μία δέσμη υπερύθρων ακτίνων, στις οποίες έχουμε έναν δέκτη και ένα πομπό. Όταν διακοπεί η επικοινωνία των δύο αισθητήρων, τότε αυτομάτως, με ρυθμισόμενο χρόνο ενεργοποίησης, αρχίζει και χτυπάει η σιρήνα. Αυτό δεν δίνει τα χρονικά περιθώρια στον διαρρήκτη να προκαλέσει διάρρηξη ή φθορά. Όπως γνωρίζουμε όλοι, η πρώτη κίνηση που θα κάνει ο διαρρήκτης είναι να πάει στο σημείο της κλειδαριάς, να προσπαθήσει με αντικλείδια ή με διαρρηκτικά εργαλεία να διαρρήξει την πόρτα. Δηλαδή αυτό χτυπάει προτού καν την ακουμπήσει την πόρτα. Προτού καν ακουμπήσει την πόρτα, ο συναγερμός αυτός, αυτοί οι αισθητήρες αντιλαμβάνονται την κίνηση του διαρρήκτη και ενεργοποιείται αυτόματα η σιρήνα. Και όχι οποιοδήποτε σημείο της πόρτας, το σημείο που έχουμε τα δύο μάτια, τους δύο αισθητήρες. Γιατί θέλω λίγο να τον ενεργοποιήσουμε. Κύριε Αλκουσάκη, λίγο να ανοίξουμε το πλάνο για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας. Μπαίνει και σε παράθυρα αυτό το ματάκι, Γιώργο. Μπαίνει σε παράθυρα, μπαίνει σε μπαλκονόπορτες, μπαίνει παντού. Κοιτάξτε τώρα. Εγώ ακουμπάω την πόρτα κανονικά. Βλέπετε, δεν συμβαίνει τίποτα. Ακουμπάω την πόρτα κανονικά, τα κασώματα κλπ. Εάν όμως ακουμπήσω εδώ που είναι τα μάτια. Βλέπετε, είναι μόνο στο σημείο της κλειδαριάς, εκεί που ο διαρρήκτης θα πάει να μπει. Φανταστείτε θα εδώ πάει να δοκιμάσει. μία δέσμη κόκκινη, μία δέσμη πράσινη, όπως βλέπουμε στις ταινίες του James Bond, έτσι, ένα τέτοιο πράγμα. Τοποθετείται παντού, σε μπαλκονόπορτες, σε παράθυρα. Σε απλές πόρτες, σε καινούργιες πόρτες ορακισμένες, σε αλουμινίου πόρτες, δηλαδή, σε αποθήκες, σε κάποιος πόσο κοστίζει αυτός ο συναγερμός? Ο συναγερμός αυτός στοιχίζει 150 ευρώ, συν το κόστος τοποθέτησης ανάλογα με την απόσταση που θα πάει το συνεργείο ή τη δυσκολία της εφαρμογής. Το οποίο θα είναι 30 με 50 ευρώ περίπου. Δηλαδή με 200 ευρώ το πολύ και να το δείξουμε λίγο. Ελάτε μαζί μου. Με συγχωρείτε για να το καταλάβουμε. 200 ευρώ για τη μία πόρτα. Ελάτε εδώ. 200 ευρώ, ναι, για μία πόρτα είναι αυτό. Για κάθε πόρτα, ναι. Είναι αυτή εδώ η συσκευή, βλέπετε. Αυτά εδώ είναι τα μάτια. Αυτά εδώ πέρα είναι τα αισθητήρια, τα οποία είναι αισθητήρες υπερύθρων, οπτικής δέσμης. Αυτά είναι τα χειριστήρια με τα οποία ενεργοποιείται ο συναγερμός. Ωραία, βγαίνουμε από το σπίτι δηλαδή, τον ενεργοποιούμε. Βεβαίως, και τον είτε βγαίνοντας από το σπίτι ή ακόμα και πηγαίνοντας για ύπνο. Διότι πολλοί κινδυνεύουν ακόμα και όταν κοιμούνται. Το καλό πάντως με τις υπέρυθρες ακτίνες είναι ότι δεν χτυπάει ο συναγερμός ακατάπαυστα. Δηλαδή σε μια απόπειρα διάρρηξης δεν θα χτυπάει ο συναγερμός μέχρι να επιστρέψει ο ιδιοκτήτης. Έτσι δεν είναι? Σε αντίθεση με όλα τα υπόλοιπα συστήματα συναγερμών, όταν ενεργοποιούνται, λειτουργούν και χτυπάει η σιρήνα ακατάπαυστα, το συγκεκριμένο σύστημα λειτουργεί στον χρόνο τον οποίο εμείς θα προσδιορίσουμε και θα ρυθμίσουμε, όσο ενοχλείται.
πήραμε το χέρι μας μπροστά από την δέσμη, ο συναγερμός θα σταματήσει σε 3, 5, 10, 30 δευτερόλεπτα, όσο εμείς το ρυθμίσουμε. Και επίσης μου λέγατε ότι τοποθετείτε και ενεργοποιείτε ή λειτουργεί τέλος πάντων και όταν οι πόρτες είναι ανοιχτές, έτσι. Βεβαίως, μπορεί να λειτουργήσει, να είναι σε λειτουργία ακόμα και όταν η πόρτα είναι ανοιχτή. Δηλαδή, μπορούμε να πάμε να ξαπλώσουμε στο κρεβάτι μας. Και το ενεργοποιούμε με ανοιχτή την πόρτα. Το ενεργοποιούμε, δημιουργεί δηλαδή ένα αόρατο κάγκελο. Μάλιστα. Με αυτόν τον τρόπο ξεφεύγουμε από τις σιδεριές τις οποίες γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, οι οποίες μετατρέπουν τα σπίτια μας σε φυλακές. Έτσι, και έτσι έχουμε ουσιαστικά ένα αόρατο κάγκελο έξω από την πόρτα μας. Κύριε Σέμκο και Γιώργο μου, δώσε μας 2 λεπτά για να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε ξανά με εσάς με τη σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη για να δούμε πώς αποτελεσματικά, εύκολα και γρήγορα θα προστατέψουμε τα σπίτια μας. Εδώ είμαστε λοιπόν, εδώ είμαστε. Έχουμε αφήσει στη μέση τη σύνδεσή μας με τη Θεσσαλονίκη. Εκεί είναι ο Γιώργος ο Γρηγοριάδης, παρέα με τον κύριο Σέμκο Μιλτιάδη, που φτιάχνει ένα ιδιαίτερο σύστημα συναγερμού που χρησιμοποιεί υπέρυθρες ακτίνες. Έχουμε ήδη λοιπόν δει πώς τοποθετείται στις πόρτες αυτό το ειδικό ματάκι που δεν αφήνει τους κλέφτες να πλησιάσουν το χέρι τους στην κλειδαριά, γιατί πολύ απλά αρχίζει και χτυπάει και τους αποτρέπει από το να μας ληστέψουν και από το να μπουν στο σπίτι μας. Μας λέγατε νωρίτερα ότι μπορούμε και με ανοιχτή πόρτα να το χρησιμοποιήσουμε. Και αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης. Και θα το δείξουμε τώρα κιόλας στην ανοιχτή την πόρτα. Απλά ήταν πολύ σημαντικό αυτό που είπες, Νάντια, ότι είναι ευρεσιτεχνία του κυρίου Σέμκου. Θα πρέπει να το τονίσουμε αυτό. Πατέντα παγκοσμίως, έτσι. Αρχικά είναι για την ελληνική επικράτεια. Ναι. Έχει κατατηθεί αίτηση. Ενώ δεν υπάρχει αυτό κάπου στο εξωτερικό. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Μετά από πολύμηνη, περίπου 1,5 χρόνο έρευνα που κάναμε στο διαδίκτυο, προσπαθώντας να βρούμε κάτι αντίστοιχο για να το εμπορευτούμε στην Ελλάδα, ήταν μάτιο, δεν βρέθηκε τίποτα. Τότε εσείς είστε ο κύριος James Bond, όχι ο Γιώργος. Παίρνω πίσω τον τίτλο που την έδωσα και τον δίνω σε εσάς. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε τώρα με ανοιχτή την πόρτα, να κάνουμε προσπάθεια. Κοιτάξτε με ανοιχτή την πόρτα, εντάξει. Θα περάσω. Και θα χτυπήσω. Μάλιστα. Με τσάκωσαν. Ωραία. Εδώ. Άρα λοιπόν για τον κόσμο που θέλει να χρησιμοποιήσει αυτή τη μέθοδο, μπορεί να το κάνει εύκολα και γρήγορα. Και τα χειριστήρια να πούμε ότι δεν αντιγράφονται, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ δυστυχώς και οι διαρρήκτες. Κάτι πολύ σημαντικό είναι τα χειριστήρια, τα οποία είναι με κυλιόμενο κωδικό. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να αντιγραφούν. Ας δείχνουμε και τα μάτια μας. Μπορούμε να τα δείξουμε εδώ στη συσκευή. Τα είδαμε και νωρίτερα, κύριε Σέμκο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Κάτι πολύ σημαντικό να πω για... Κυρία Μπουλέ, ναι. Τα χειριστήρια δεν αντιγράφονται και σε περίπτωση απώλειας ή κλοπής των χειριστήριων δεν πρέπει να στενοχωριόμαστε, διότι αυτά μπορούν να ακυρωθούν μέσα από τη συσκευή και να επαναπρογραμματίσουμε καινούρια. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Την καλημέρα μας και τα φιλιά μας στην πρωτεύουσα.